Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό θα προσπαθήσουμε να σκαλίσουμε λίγο βαθύτερα, ώστε να καταλάβουμε ακριβώς ποιες είναι οι εξελίξεις οι οποίες έχουν ήδη τελεστεί, αλλά και θα τελεστούν στο προσεχές ή όχι, θα το δούμε αυτό μέλλον, όσον αφορά και τις εξελίξεις στο ουκρανικό μέτωπο. Αλλά θα ζητήσουμε και την βοήθεια και ανάλυση του καθηγητή γεωπολιτικής και σύγχρονων στρατιωτικών τεχνολογιών, που είναι κοντά μας, του κυρίου Κώστα Γρίβα, στη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων καθηγητής. Καλησπέρα σας, κύριε Γρίβα, καλώς ορίσατε στο Κεντρικό Δελτίο Ειδήσεων. Καλησπέρα σας. Διότι θα το πούμε λίγο αργότερα. Διάβασα σήμερα και από εκεί άντλησα και την είδηση, κύριε Γρίβα, μια εξαιρετική ανάλυση του κυρίου Τσιλιόπουλου στο SL Press, όπου μιλάει για το εκτελεστικό αυτό διάταγμα. Περιμένουμε τώρα από τον Μπέσετ και τον Μάρκο Ρούμπιο να το προχωρήσουν, ώστε να γίνει νόμος της Αμερικής για αυτά τα παρακλάδια, τα παραρτήματα της μουσουλμανικής αδελφότητας. Αλλά θα ήθελα να πάμε στην μεγάλη είδηση, διότι έχουμε και μία ομοβροντία σήμερα δημοσιευμάτων. Πριν από λίγο είχαμε δημοσίευμα της Wall Street Journal, η οποία φέρνει στο φως της δημοσιότητας ένα μυστικό σχέδιο των Γερμανών, όπου πριν από 2,5 χρόνια είχαν πάει σε ένα ειδικό γερμανικό ίδρυμα για να καταστρώσουν το σχέδιο και να μαζευτούν στα σύνορα μέσα στη Γερμανία 800.000 νατοικοί στρατιώτες, και ότι αυτό, λέει το δημοσίευμα της Wall Street Journal, σκοπεύει άμεσα να το υλοποιήσει η ίδια η Γερμανία. Και από την άλλη, πριν από λίγες ώρες από το Κυργιστάν, ο Ρώσος πρόεδρος, ο Βλάντιμιρ Πούτιν, είπε ότι αυτό το οποίο γράφεται, το σχέδιο των 28 σημείων 19, θα δούμε πόσα θα είναι αυτά, θα αποτελέσει τη βάση γενικότερα για μελλοντικές συμφωνίες ειρήνης. Και είπε επίσης ο κύριος Πούτιν ότι αυτά που ακούγονται, ότι η Ρωσία θα επιτεθεί στην Ευρώπη, είναι γελοιότητες, και ότι δεν έχουμε συζητήσει ούτε ενδιαφερόμαστε για το ενδεχόμενο να ενταχθούμε στο G7 και να γίνει ξανά G8. Κύριε Γρίβα, βλέπετε να έρχεται η ειρήνευση στην Ουκρανία, γιατί οι προθέσεις είναι πλέον δεδηλωμένες από τη ρωσική και την αμερικανική πλευρά. Αλλά μάλλον δεν είναι και τόσο εμφανείς οι προθέσεις ειρήνευσης από αυτό που ονομάζουν πάρα πολύ το κόμμα του πολέμου. Και το δημοσίευμα αυτό της Wall Street Journal, ομολογούμε ότι μας προβληματίζει αρκετά. Κοιτάξτε, είναι αλήθεια ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο στοιχείο παράνοιας, δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω με άλλον τρόπο, ειδικά στην Ευρώπη, αναφορικά με τη Ρωσία. Δυστυχώς, οποιαδήποτε άλλη άποψη θεωρείται φιλορωσική, όχι απλώς φιλορωσική, κάτι πολύ χειρότερο. Ένα κομμάτι αυτής της παράνοιας είναι ακριβώς όλα αυτά. Δηλαδή, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των Ευρωπαίων και των Ελλήνων που θεωρούν ότι ο πρόεδρος Τραμπ και το βαθύ αμερικανικό κράτος, το οποίο το στηρίζει, δηλαδή το Πεντάγωνο και μια σειρά από άλλους, είναι πράκτορες των Ρώσων και κάνουν ό,τι τους πει ο Πούτιν. Αυτό τέτοιου είδους παρανοϊκή, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο, ανάγνωση πραγματικότητας δεν έχει υπάρξει ποτέ. Επειδή είμαι μεγάλος άνθρωπος και επειδή τα μελετώ όλα αυτά, στον ψυχρό πόλεμο δεν είχαμε τέτοια πράγματα. Όταν λοιπόν έχουμε τέτοιες αναγνώσεις πραγματικότητας που δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα, δημιουργούνται πολύ επικίνδυνες καταστάσεις. Κοιτάξτε, η Ρωσία δεν είναι το καλύτερο παιδί, να το πούμε έτσι απλά και λαϊκά, ούτε είναι άμυρη ευθυνών. Αυτή η τυχοδιοκτική επίθεση στην Ουκρανία, που δεν ευθύνεται βέβαια μόνο η Ρωσία για αυτήν, αλλά σε κάθε περίπτωση την τελική απόφαση αυτή την πήρε. Λοιπόν, άνοιξε τον ασκό του αιώλου, αλλά σε καμία περίπτωση, και έχει απόλυτο δίκιο εδώ ο πρόεδρος Πούτιν, η Ρωσία δεν συνιστά απειλή για την Ευρώπη. Όχι γιατί, επαναλαμβάνω, είναι καλοί άνθρωποι, αλλά πολύ απλά γιατί η σημερινή Ρωσία, μια χώρα δηλαδή με τεράστιες αδυναμίες, με ένα τεράστιο δημογραφικό πρόβλημα, μια χώρα που έχει πολύ μικρό πληθυσμό για τα ίδια της τα εδάφη, μια χώρα η οποία, και αν είχε τις φοβερές και τρομερές τεχνολογίες και καταλάβανε ότι την Ευρώπη θα κατέρε από το βάρος αυτής της κατάκτησης, είναι σαφές ότι δεν συνιστά απειλή, υπαρξιακή απειλή για την Ευρώπη. Αλλά μια τέτοια Ρωσία, η οποία παραδοσιακά πάσχει από πολύ έντονους φόβους αναφορικά με την ίδια της την ύπαρξη. Μια Ρωσία που και αυτή έχει παρανοϊκά στοιχεία στην πολιτική της, εάν κρίνει ότι οδηγείται σε μια ολοκληρωτική σύγκρουση με την Δύση, τότε θα γίνει πάρα πολύ επικίνδυνη. Οπότε, έτσι συνοπτικά να το πούμε, θέλω να πιστεύω ότι οι πιο λογικές δυνάμεις, στις οποίες συμπεριλαμβάνω και τον πρόεδρο Τραμπ, παρόλες τις ιδιορυθμίες του, οι οποίοι λειτουργούν ψυχρά και κοινικά μεν υπέρ των γεωστρατηγικών τους συμφερόντων,
αλλά στο πλαίσιο μιας ρεαλιστικής ανάγνωσης του κόσμου θα επικρατήσουν. Ωστόσο αυτή τη στιγμή δείχνει να είναι αρκετά μακρινό, δυστυχώς. Κύριε Γρίβα, λέτε ότι είναι αρκετά μακρινό, είπατε. Εντάξει, δεν είναι μακρινό. Θα δούμε. Η ιστορία έχει την τάση να μας εκπλήσει. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν ξέρω. Δεν βλέπω ότι είμαστε πολύ κοντά σε μια συμφωνία ειρήνης, ή ακόμη και αν προκύψει αυτή η συμφωνία ειρήνης, αν θα είναι πραγματικής ειρήνης ή μπορεί να αποτελέσει το εφαλτήριο για έναν επόμενο γύρο που μπορεί να είναι πολύ πιο επικίνδυνος. Πρέπει να υπάρξει μια κατά κάποιο τρόπο αποφασιστική παρέμβαση και μια αποδοχή της πραγματικότητας. Και η αποδοχή της πραγματικότητας είναι ότι η Ρωσία αυτά που έχει κερδίσει δεν μπορεί να τα γυρίσει πίσω. Αντιλήψεις του τύπου ότι η Ρωσία πρέπει να χάσει, ό,τι και αν σημαίνει αυτό, είναι παρανοϊκές. Παρακολουθήσαμε και τις προηγούμενες ημέρες κάποιες δηλώσεις ακατανόητες πλήρως και οι χθεσινές της κυρίας Φοντερ Λάιεν από το Στρασβούργο, κύριε Γρίβα, που έκανε λόγο για την θεώρηση της Ρωσίας που δεν απέχει καθόλου από την παλιά θεώρηση της Γιάλτας. Μάλλον νομίζω ότι δεν υπάρχουν σφαίρες επιρροής και στο σήμερα η κυρία Φοντερ Λάιεν, που είναι η πρόεδρος της Κομισιόν, δηλαδή της Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι στο δυτικό κόσμο, σε χώρες που είναι συνασπισμένες σε ένα δυτικό μπλοκ αμυντικό, το ΝΑΤΟ, και να μην σας κουράζω, αλλά βλέπουμε ότι οι Ευρωπαίοι μπορεί να μην αποδέχονται την πραγματικότητα, γιατί θα πρέπει να εξηγήσουν μετά και οι ηγέτες κυρίως, γιατί η κυρία Φοντερ Λάιεν, παραδείγματος χάρη, δεν είναι εκλεγμένη. Οι υπόλοιποι όμως, οι οποίοι προσδέθηκαν σε αυτό το άρμα, κυρίως στο ουκρανικό, χωρίς να εξετάζουν αν τους συμφέρει στο δικό τους το έθνος να πάνε τόσο κόντρα απέναντι σε μια Ρωσία η οποία προειδοποιούσε ανέκαθεν για να μην ενταχθεί η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ, πώς θα μπορέσουν να δικαιολογηθούν τώρα στους δικούς τους λαούς και χάνουν την εξουσία. Γίνονται πάρα πολλές ανατροπές στην Ευρώπη. Αλλά θέλω να σας ρωτήσω και κάτι ακόμα σχετικό και με την ίδια την Ευρώπη, που από μόνη της, χωρίς να έχει δυνατούς ηγέτες, κάπου όμως λαμβάνουν δύναμη. Και πολλοί κάνουν λόγο για το γεγονός ότι ενισχύονται από αυτό τον γκλομπαλιστικό πλαίσιο, το οποίο εδράζεται κατά βάση στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, υπό τους δημοκρατικούς, που τώρα δεν είναι στην εξουσία, αλλά σε μερικά χρόνια, αν αλλάξει η εξουσία, θα είναι, κύριε Γρίβα. Ναι, κοιτάξτε, είναι σαφές αυτό. Δηλαδή, αυτό το γκλομπαλιστικό που λέμε είναι ένα πλέγμα φαντασιακών αναγνώσεων του κόσμου που προέκυψε μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου, στο οποίο κυριαρχεί αντίληψη περί του τέλους ιστορίας. Δηλαδή έχει τελειώσει, παιδιά, η ιστορία, έχει νικήσει η φιλελεύθερη Δύση, ο ευρωατλαντικός κόσμος, και αυτό θα είναι εφ' εξής μια μόνιμη κατάσταση. Και όποιος προσπαθεί να το ανατρέψει, ουσιαστικά κάνει έγκλημα καθοσιώσεως. Αυτό, επαναλαμβάνω, δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Νομίζω όμως ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες, ακριβώς γιατί είναι μια παγκόσμια δύναμη, έχει παγκόσμια συμφέροντα, έχει τεράστια βιομηχανικά συμφέροντα, καταλαβαίνει το παιχνίδι στην παγκόσμια σκακέρα και κατανοεί ότι εάν η Ρωσία συνεχίζει να είναι τόσο απομονωμένη από την Ευρώπη και τόσο δαιμονοποιημένη, θα ασιατοποιηθεί, συνακόλουθα θα αποτελέσει το εξάρτημα μιας υπερκίνας, ή αν θέλετε θα δημιουργηθεί μια υπερασία με πυρήνα το σύστημα Ρωσίας-Κίνας, που πλέον θα είναι συμπαγές, ενώ υπό φυσιολογικές συνθήκες είναι ανταγωνιστικό, και τότε σε βάθος χρόνου θα δημιουργηθεί ένας τέτοιος γεωπολιτικός πόλος τόσο μεγάλης ισχύως σε όλα τα επίπεδα, στρατιωτικό, οικονομικό, όσον αφορά τους πληθυσμούς, τους φυσικούς πόρους, την ενέργεια και, που αυτός ο νέος πόλος θα συνθλίψει σε βάθος χρόνου αυτό που λέμε Ευρωατλαντική Δύση. Άρα πρέπει να επανέλθει η φυσιολογικότητα, και η φυσιολογικότητα είναι η κλασική αγγλοσαξονική σοφία, το διέρη και βασίλευε, αυτό που έλεγε ο Πάλμερστον, ο Υπουργός Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας, ότι η Μεγάλη Βρετανία δεν έχει μόνιμους εχθρούς, δεν έχει μόνιμους φίλους, έχει μόνιμα συμφέροντα, και το μόνιμο συμφέρον, το κατεξοχήν μόνιμο συμφέρον, είναι η Ευρώπη ή η Ευρασία σήμερα να είναι διαιρεμένη. Άρα πρέπει με κάποιο τρόπο η Ρωσία να ξανά ρημουλκηθεί προς τη Δύση όσο γίνεται, ώστε να δημιουργηθεί ένα αρχικό ρήγμα στη σχέση Ρωσίας-Κίνας και σε ό,τι άλλο συνεπάγεται. Θέλω να πιστεύω λοιπόν ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες, όχι θέλω να πιστεύω, το βλέπουμε,
λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο, ενώ οι Ευρωπαίοι είναι, επαναλαμβάνω, βυθισμένοι σε μια φαντασίωση και σε μια χωριάτικη, επαρχιώτικη και αλαζονική ανάγνωση του κόσμου, που ουσιαστικά είναι εκτός πραγματικότητας. Δηλαδή αυτή τη στιγμή συγκρούονται, το έχει πει ο Θέμης ο Τζίμας εκπληκτικά στο παρελθόν, τα γεράκια με τα παρανοϊκά γεράκια. Εμείς τέλος πάντων ελπίζουμε στα κανονικά γεράκια. Λοιπόν, όχι τίποτα άλλο. Αυτή η αποκάλυψη που έγινε από τη Wall Street Journal, δηλαδή για το γεγονός ότι άμεσα θα τεθεί σε εφαρμογή αυτό το σχέδιο για ανάπτυξη 800.000 στρατιωτών επί γερμανικού εδάφους, θεωρείτε ότι μπορεί να γίνει, μπορεί να συμβεί? Γιατί εδώ θα είναι στρατιώτες οι οποίοι θα είναι στρατιώτες νατοικοί. Κοιτάξτε, τι να σας πω, μου φαίνεται λίγο τραβηγμένο από τα μαλλιά. Δηλαδή, πες, πού θα τους βρούνε αυτούς τους ανθρώπους, πώς θα φτιάξουν αυτούς τους στρατούς οι Ευρωπαίοι σήμερα, με τι θα τους εξοπλίσουν, και πάση περιπτώσει πείτε ότι τους φτιάχνουν, τι θα κάνουν, θα επιτεθούν στη Ρωσία, ή χρειάζονται τόσοι πολλοί για να υπερασπίσουν τη Γερμανία από ρωσική εισβολή, η οποία δεν πρόκειται να έρθει έτσι κι αλλιώς, αλλά και να ερχόταν, δεν χρειάζονται όλα αυτά. Όλα αυτά επαναλαμβάνω, είναι αρρωστημένες αναγνώσεις πραγματικότητας. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να δημιουργήσουν, να ενεργοποιήσουν άλλα παρανοϊκά στοιχεία που έχει και η Ρωσία στην ταυτότητά της, οπότε να πάει σε μια έκρηξη φοβικότητας και εκεί θα έχουμε άλλα πράγματα. Λοιπόν, και επαναλαμβάνω, και να μην ξεχνάμε ότι όλοι η ανθρωπότητα είναι κάτω από την δαμόκλεια σπάθη της πυρηνικής ισχύως. Εάν οδηγηθούμε δηλαδή σε αυτό που ονειρεύεται το κόμμα του πολέμου, όπως πολύ σωστά είπατε, τότε η τελική κατάληξη, να το πούμε απλά ξεκάθαρα, είναι ο πυρηνικός πόλεμος. Ας να πάψουμε τις φαντασιώσεις ότι κανείς δεν είναι τόσο ηλίθιος και δεν πρόκειται να πατήσει τα κουμπιά. Ας διαβάσουν όσοι το λένε αυτό στοιχειώδη πράγματα την ιστορία του ψυχρού πολέμου και να καταλάβουν πώς την γλιτώσαμε. Δεν θα την ξαναγλιτώσουμε. Θα έχουμε θα μπούμε σε πάρα πολύ επικίνδυνες καταστάσεις. Τώρα άνθρωποι σαν την κυρία Κάλλας, ας πούμε, η οποία λειτουργεί ως σαν να ήταν απόφοιτος δημοτικού, να μην έχει στοιχειώδη γνώση των γεωπολιτικών εξελίξεων του παρελθόντος και έχει και μία έτσι υπεραλαζονία στα όρια της ψυχασθένειας, τότε ναι, τέτοιοι άνθρωποι δημιουργούν πολύ σοβαρά προβλήματα στην Ευρώπη. Μας λείπουν όχι αγαθοί άνθρωποι, μας λείπουν Κίσιγκερ, μας λείπουν άνθρωποι τέτοιου επίπεδου, σκληροί άνθρωποι, μας λείπουν άνθρωποι σαν τον Πολ Νίτσε, τον Τζορτζ Κέναν, οι σκληροί πολεμιστές του ψυχρού πολέμου, εν πάση περιπτώσει, οι ακραία αντισοβιετικοί, που είχαν όμως μυαλό στο κεφάλι τους και μπορούσαν να καταλάβουν πώς παίζεται το παγκόσμιο παιχνίδι και πώς πρέπει να εξελιχθεί και σε βάθος χρόνου. Επειδή μιλήσετε τώρα για τον Κίσιγκερ και βλέπω το τελευταίο διάστημα, μετά και την γκάφα, θα το πω έτσι, της κυρίας Γκιλφόιλ, που ομά δήλωσε ποιες είναι οι προθέσεις ή οι σκοποί της Αμερικής και το είπε στον τηλεοπτικό φακό, και είχαμε μετά την αντίδραση της Κίνας, και πολλοί μάλιστα την χαρακτηρίζουν ότι με αυτό που έκανε, ακόμα και με τη συμφωνία που εδόθη από την Αμερικανική Πρεσβεία για την Ελευσίνα, λειτουργεί ως άλλος πιουριφόη. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε με αυτό, αλλά θέλω να σας ρωτήσω, πιστεύετε από τα μέχρι στιγμής δείγματα γραφής της ότι είναι σκληρή? Κοιτάξτε, η κυρία Γκιλφόιλ, επειδή ακριβώς έχει αυτό το ιδιόρυθμο, έτσι, κεντρικό, έτσι, γίγνεσιμο και τη δημόσια εμφάνισή της, ας πούμε, μπορεί να μας οδηγήσει σε λανθασμένα συμπεράσματα. Πιστεύω όμως ότι αποτελεί ένα κομβικό κομμάτι του πιο, έτσι, ψυχρού κατεστημένου των ΗΠΑ, που ήρθε εδώ αφενός μεν για να επιβάλλει τα πιο σκληρά γεωστρατηγικά συμφέροντα των ΗΠΑ και αφετέρου δεν να κάνει business, να το πούμε έτσι, γιατί αυτή είναι και η πολιτική του Προέδρου Τραμπ. Η πολιτική του Προέδρου Τραμπ είναι σαφώς επικεντρωμένη στην αντιμετώπιση της Κίνας, αλλά δεν είναι ακραία αντικινεζική. Δεν έχει δηλαδή στοιχεία έτσι ακραίας αντιπαράθεσης που θα μπορούσαν να οδηγήσουν και σε πολύ πιο επικίνδυνες καταστάσεις. Οπότε η κυρία Γκιλφόιλ, αν όντως αποδειχθεί ότι είναι έτσι πραγματικά ένα μέλος του κλειστού κλαμπ γύρω από τον πρόεδρο Τραμπ, νομίζω ότι θα προσπαθήσει ακριβώς αυτό το πράγμα, να μειώσει την έτσι κι αλλιώς πολύ μικρή
κινέζικη επιρροή στην Ελλάδα, πολύ μικρή στα όρια δηλαδή του μηδέν, και κυρίως να δημιουργήσει ένα πλέγμα για εμπορικές, για business εν πάση περιπτώσει, μεταξύ Ελλάδας και Ηνωμένων Πολιτειών και γενικότερα. Πάντως στη χώρα μας δεν νομίζω ότι συμφέρει να βρεθούμε ανάμεσα στα δύο μεγάλα πλοία που συγκρούονται, ενώ το αμερικανικό και το κινέζικο. Μπορεί να κάνω και λάθος, κύριε Γρίβα, αλλά δεδομένων των μεγεθών δεν νομίζω ότι είναι και δύσκολο κάποιος να το πάρει ως θέση αυτό. Η άποψή μου είναι ότι παραδοσιακά, ναι, η Ελλάδα βρίσκεται στον δυτικό κόσμο, αποτελεί κομμάτι της δυτικής αρχιτεκτονικής, αλλά αυτό πουθενά, ποτέ στην ιστορία της και σε καμία άλλη χώρα του δυτικού κόσμου δεν σημαίνει μηδενισμό των σχέσεων με άλλους πόλους. Να θυμίσουμε το πόσο καλές σχέσεις, ειδικά στον εμπορικό τομέα, είχαμε με τη Σοβιετική Ένωση μετά τον εμφύλιο, επί Χούντας και πολύ, πολύ περισσότερο φυσικά επί κυβέρνηση Κωνσταντίνου Καραμαλή και Ανδρέα Παπανδρέου, αλλά ιδιαίτερα επί Κωνσταντίνου Καραμαλή. Οπότε η λογική του είτε τέλειες σχέσεις είτε μηδενικές σχέσεις για μένα είναι εντελώς λάθος και είναι εξόχως αντιπαραγωγικές, ειδικά για μια χώρα σαν τη δική μας που πρέπει να βρίσκει εποφελείς συνεργασίες προς όλες τις κατευθύνσεις που μπορεί. Φυσικά χωρίς αυτό να θέτει εν κινδύνο τον πυρήνα της γεωπολιτικής ταυτότητας που κανείς δεν θέλει. Δηλαδή, δεν νομίζω η Κίνα να ήθελε να έχει έστω και ως φαντασίωση, έστω ως επιθυμία να θέλει να μας πάρει από το δυτικό κόσμο και να μας θέσει στη δική της σφαίρα. Κύριε Γρίβα, με αυτό τώρα μου δίνετε αφορμή να σας ρωτήσω, βάζοντας εκτός από την Κίνα και την ίδια την Ρωσία, διότι ήταν αποκαλυπτικό από τις λίγες σελίδες και τα αποσπάσματα που έχουμε διαβάσει και εμείς οι δημοσιογράφοι του βιβλίου του Αλέξη Τσίπρα, ήταν πάντως αποκαλυπτικός ο τρόπος κατανόησης του Βλάντιμιρ Πούτιν απέναντι στο ποιο στρατόπεδο ανήκει η Ελλάδα, και δεν είναι μόνο αυτό που είναι για τα πάνω-πάνω, ότι δεν δίνω να πετάξω σε έναν κουβά τα 300 εκατομμύρια. Έχει να κάνει με το ότι δεν αναμειγνύομαι σε μια χώρα που είναι αυτή τη στιγμή σε μια πολύ δύσκολη οικονομική περίοδο, αλλά αυτή τη στιγμή ορίζεται δυτικός. Και επειδή αναφέρατε νωρίτερα, δεν τα έχουμε καλά ως Ελλάδα πλέον με τη Ρωσία, είμαστε στον κατάλογο, όπως και η Κύπρος, των εχθρικών χωρών. Και γίνεται συχνά λόγος, το έχω υποτιτλίσει, η σωστή και η λάθος πλευρά της ιστορίας. Δεν ξέρω καν ακόμα αν είναι σωστό να πούμε ότι αν κερδίσει η Ρωσία σημαίνει ότι είμαστε στη λάθος ή ότι παραμένουμε στη σωστή ιδεολογικά. Πάντως σίγουρα δεν τα πάμε καλά. Θεωρείτε ότι αυτό μπορεί να μας κοστίσει σε ό,τι έχει να κάνει με μια μελλοντική, παραδείγματος χάρη, απόφαση, στάση που θα τηρήσει η Ρωσική Ομοσπονδία, γιατί είναι μέλος μόνιμο του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, ή δεν θα το κάνει αυτό η Ρωσία? Είπατε ότι είναι λίγο παρανοϊκή. Ίσως είναι παρανοϊκή και με την Τουρκία, οπότε δεν θα θέλει να τα σπάσει και με την Ελλάδα τόσο πολύ για να μην χάσει η Ελλάδα από την Τουρκία και μεγαλώσει η Τουρκία. Κοιτάξτε, για να μην έτσι έχουμε λάθος αντίληψη του όρου παρανοϊκή, γιατί η Ρωσία είναι παραδοσιακά φοβική, αν θέλετε. Ναι. Λοιπόν, και επίσης έχει και ένα στοιχείο ότι δεν ξεχνάει πράγματα που τους έχουν συμβεί. Η Τουρκία δεν είναι φίλος της Ρωσίας και δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Έχουν μια λυκοφιλία τώρα, αλλά παραμένουν σε μια εγγενώς ακραία ανταγωνιστική σχέση και δεν γίνεται αυτό να πάψει να υφίσταται. Άρα η Ελλάδα με την Ρωσία, θεωρητικώς τουλάχιστον, έχουν κάποια στοιχεία που τους φέρνουν κοντά τις δύο χώρες. Δεν είναι ούτε ο μεγάλος μας αδερφός, ούτε ο προστάτης μας, ούτε είναι κάποιος αγαθός γίγαντας που θέλει να μας προστατεύσει, όπως υποστηρίζουν εδώ. Από την άλλη, δεν είναι όμως ούτε η δαιμονική δύναμη που προσπαθούν να μας πείσουν ότι είναι. Είναι μια χώρα σημαντικότατη, θα συνεχίζει να παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, ιδιαίτερα και στο παγκόσμιο γίγνεσθε, αλλά και στην περιοχή μας. Επιμένω στη σοφία όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων, από το τέλος του εμφυλίου πολέμου μέχρι και προσφάτως, που πάντοτε είχαν μια πολιτική ανοιχτών θυρών έναντι της Μόσχας. Λοιπόν, δεν μπορώ να καταλάβω τον μηδενισμό των σχέσεων. Είναι εξόχως ένα πολύ μεγάλο λάθος, και δεν είναι ότι θα τιμωρηθούμε ή μας τη στείνει η Ρωσία να μας κάνει ζημιά. Είναι ότι περιορίζονται δραματικά τα περιθώρια ελιγμών της ελληνικής διπλωματίας, αλλά όσο και αν αυτό ακούγεται παράδοξο, και ο ρόλος της Ελλάδος στη δυτική αρχιτεκτονική. Γιατί επαναλαμβάνω ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και άλλοι δρόντες είναι πολλές φορές χρειάζονται κάποιον παράγοντα
για να μπορεί να περιορίσει τις εντάσεις μεταξύ Δύσης και Ρωσίας. Αυτή η χώρα θα μπορούσε να είναι η Ελλάδα, δεν είναι, άρα δεν εξυπηρετεί και αμερικανικά συμφέροντα όταν χρειαστεί να τα εξυπηρετήσει. Άρα γενικότερα η πολιτική του κόβω κομμάτια από τον εαυτό μου, περιορίζω τον εαυτό μου, αυτή η λογική του ακροτηριασμού και της απόλυτης ταύτισης σε χαμηλό επίπεδο όμως με έναν ισχυρό και του μηδενισμού των σχέσεων με τους άλλους, είναι εξ αντικειμένου λάθος και μάλιστα πάρα πολύ σοβαρό λάθος κατά την ταπεινή μου άποψη. Θεωρείτε δύσκολο να αποκαταστήσουμε έστω σιγά σιγά τις σχέσεις μας με τη Ρωσία? Όχι. Θεωρώ ότι αυτό μπορεί να γίνει πολύ γρήγορα, γιατί και η Ρωσία θεωρώ ότι χρειάζεται ένα modus vivendi, αν μη τι άλλο, μια καλή σχέση με την Ελλάδα για πάρα πολλούς λόγους. Ακόμη και στο χειρότερο έτσι, σενάριο, για να υπάρχει ένα αντίβαρο έναντι των σχέσεων των ρωσοτουρκικών. Αλλά και η Ελλάδα είναι παράγοντα στην περιοχή. Δεν είναι αμεληταίο μέγεθος, εάν θέλει βέβαια να λειτουργήσει ως κανονική χώρα. Οπότε φυσικά και με την Ρωσία μπορεί γρήγορα να επανέλθουν οι σχέσεις. Χωρίς, επαναλαμβάνω, αυτό να θίγει το κομβικό κομμάτι της ελληνικής γεωστρατηγικής ταυτότητας, που είναι η συμμετοχή μέσα σε αυτό που λέμε δυτικό στρατόπεδο, που και αυτό αυτή τη στιγμή βρίσκεται εν αμφιβολία. Δηλαδή, τι εννοούμε δυτικό στρατόπεδο? Εννοούμε το ευρωπαϊκό, εννοούμε το ευρωατλαντικό, εννοούμε το αμερικανικό, εννοούμε κάτι άλλο που δεν το καταλαβαίνουμε? Τι ακριβώς είναι? Δεν υπάρχει και αυτό που λέμε ενιαία Δύση, για να πεις ότι εντάξει, είμαι εκεί και τελειώνει η υπόθεση, ας πούμε. Όλα αυτά παρεπιπτόντως, κακώς τα συζητάμε. Δηλαδή, σε μια φυσιολογική χώρα είναι το βου και λόλα να ένα μήλο της εξωτερικής πολιτικής. Λοιπόν, αλλά δεν ξέρω, δεν έχουμε φτάσει σε τέτοιο σημείο αυτοάρνησης, ας πούμε, που πρέπει να θυμηθούμε τα αυτονόητα. Ότι πρέπει να υπάρχεις σε όλους, να επικοινωνείς με όλους, εν πάση περιπτώσει. Πάντως, βλέποντας από τα σημεία που γνωρίζουμε και εμείς οι δημοσιογράφοι το τι περίπου συζητείτε, γιατί εδώ έχει να κάνει και με την αποκατάσταση της ροής του φυσικού αερίου στην ίδια την Ουκρανία, πέρα με τη συμμετοχή που θα γίνει για την ανοικοδόμηση της χώρας, σκεφτόμαστε ότι κάποια στιγμή θα έρθει και η αποκατάσταση των ισορροπιών των σχέσεων έτσι κι αλλιώς των ΗΠΑ με τη Ρωσία. Άμα φύγουν και οι κυρώσεις, ξαναμπεί μετά στην ευρωπαϊκή αρχιτεκτονική ασφάλιση η Ρωσία, που ξαφνικά την απέκλεισαν οι Ευρωπαίοι για τους δικούς τους πάντα λόγους, τότε θα καταλάβουμε ότι και η κίνηση αυτή που κάνουμε εμείς του καθέτου διαδρόμου θα είναι μόνο βοηθητική. Δηλαδή δεν μπορεί να υποκαταστήσει, γιατί έτσι κάπως παρουσιάστηκε, την μεγάλη όδευση που έρχεται από την Ρωσία. Έτσι δεν είναι, κύριε Γρήβα? Κοιτάξτε, ειδικά για τον κάθετο διάδρομο, είναι γεγονός ότι εάν θέλεις να υποκαταστήσεις το ρωσικό πετρέλαιο και φυσικό αέριο, πρέπει να έχεις τεράστιες ποσότητες υδρογονανθράκων για να μπουν σε αυτόν τον διάδρομο. Αυτό δεν μπορεί να το προσφέρει το υγροποιημένο φυσικό αέριο, πολλό δε μάλλον το υγροποιημένο σχιστολιθικό αμερικανικό φυσικό αέριο, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει σε αυτές τις ποσότητες και κυρίως οι τιμές που θα δοθούν θα είναι πολύ υψηλότερες από τον ανταγωνισμό. Και σε ένα παγκοσμιοποιημένο γεωοικονομικό περιβάλλον, στο οποίο ανταγωνίζονται, είναι όλοι εναντίον όλων, εάν εσύ ως Ευρώπη, δηλαδή ως βιομηχανική δύναμη, λειτουργείς με κόστος ενέργειας έστω και ελάχιστα υψηλότερο για μεγάλο χρονικό διάστημα από τους μεγάλους ανταγωνιστές σου, όπως είναι η Κίνα και όχι μόνο η Κίνα, είναι δεδομένο ότι θα οδηγηθεί σε παρακμή οικονομική σε βάθος χρόνου. Άρα χρειάζονται άλλες ενεργειακές πηγές, είναι τα κοιτάσματα της Ανατολικής Μεσογείου και χρειάζεται, επαναλαμβάνω, και μια ευρύτερη πολιτική. Άρα λοιπόν η Ελλάδα, για να αξιοποιήσει αυτή την υποδομή, αυτή την συμφωνία και να μην εξελιχθεί σε μπούμεραγκ εναντίον μας, υποχρεούται να επιβάλλει το διεθνές δίκαιο στη Μεσόγειο, στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο, και ώστε έτσι να μπορέσει να αξιοποιήσει τον ορυκτό της πλούτο. Εάν δεν το κάνει και εμφανιστεί ότι φοβάται την Τουρκία, τότε ακριβώς γιατί όλη αυτή η υποδομή έχει αποκτήσει πολύ μεγάλη σημασία για την αμερικανική εξωτερική πολιτική σε βάθος χρόνου, τότε θα πριμοδοτηθεί η Τουρκία, να το πούμε έτσι, με ότι οι Αμερικανοί, να το πούμε απλά, θέλουν τα κοιτάσματα της Ανατολικής Μεσογείου να μπουν στο παιχνίδι. Εάν δεν το κάνεις εσύ,
θα στηρίξουν τον άλλον. Πριν έρθουμε στην σημαντική αυτή συμφωνία που υπεγράφει μεταξύ Κύπρου και Λιβάνου, κύριε Γρίβα, θα ήθελα λίγο το σχόλιο σας για αυτό το εκτελεστικό διάταγμα που υπέγραψε ο Τραμπ για την ένταξη των παραρτημάτων της μουσουλμανικής αδελφότητας σε κατάσταση, σε καθεστώς τρομοκρατικών οργανώσεων. Η Τουρκία και το Κατάρ, η Άγκυρα και η Ντόχα μονίμως στηρίζουν και υποβοηθούν τη μουσουλμανική αδελφότητα. Έχει κρατήσει αποστάσεις και η Ορδανία, έχει κρατήσει φυσικά και η Αίγυπτος με τον λαό που είναι με τη μουσουλμανική, ο κύριος Σίση, και τώρα με τα ανοίγματα που κάνει με την Άγκυρα θα δούμε, αλλά σίγουρα τον Μόρση τον ανέτρεψε. Θεωρείτε ότι έρχεται σε δύσκολη θέση, ζορίζεται, πιέζεται η Τουρκία ή όχι μετά από αυτή την κίνηση του κυρίου Τραμπ? Καταρχάς, αυτό το άρθρο πάτε του συνάδελφου του Ευθύμη του Τσιλιόπουλου. Ο κ. Τσιλιόπουλος είναι βαθύς γνώστης των αμερικανικών πραγμάτων, δεδομένου ότι έχει σπουδάσει, έχει μεγαλώσει, έχει κάνει καριέρα και είναι από τους καλύτερους που έχουμε στην ανάλυση των αμερικανικών θεμάτων. Και όντως είναι έτσι. Κοιτάξτε, είναι κομβικό κομμάτι όχι μόνο της πολιτικής Τραμπ, αλλά γενικότερα της μετάλλαξης των ΗΠΑ, η σύγκρουση με αυτό που λέμε των ακραίων Ισλαμικών δυνάμεων, που δεν είναι μόνο οι ένοπλες ομάδες, είναι και αυτοί που τις στηρίζουν. Άρα, ναι. Είναι κάτι πολύ σημαντικό και σίγουρα διαμορφώνει και ένα νέο πλαίσιο σχέσεων με τις χώρες που στηρίζουν τους αδελφούς μουσουλμάνους προεξαρχούς της Τουρκίας. Άρα δημιουργεί μια νέα ευκαιρία για την Ελλάδα να εμφανιστεί ως το κομβικό κομμάτι, το ακρότατο όριο της δυτικής αρχιτεκτονικής. Επαναλαμβάνω όμως, και έρχομαι σε αυτό που είπα πριν, για να το κάνει αυτό πρέπει να λειτουργήσει υπερασπιστικά έναντι του ίδιου της του εαυτού, μάλλον υπέρ του ίδιου της του εαυτού, έναντι της επεκτατικής Τουρκίας. Δηλαδή η αντίσταση ενάντια στον τουρκικό ηγεμονισμό καθίσταται πλέον πολύ πιο αναγκαία από ό,τι ήταν πριν από λίγο καιρό. Κύριε Γρίβα, υπεγράφει επιτέλους. Μετά από το 2017 είχαμε σκαλώσει, τώρα προχθές έπεσαν οι υπογραφές μεταξύ της Κυπριακής Δημοκρατίας και του Λιβάνου για τις ΑΟΣ των δύο χωρών. Είχαμε τις αντιδράσεις από το ΙΠΕΞ της Τουρκίας, γιατί λέει ναι μεν εμείς το 2020 στον ΟΗΕ έχουμε καταθέσει ποια είναι τα όρια της δικιάς μας όπως την εννοούν αυτήν την τουρκική υφαλοκρηπίδα, δεν είναι λέει στη δικιά μας την υφαλοκρηπίδα, αλλά παραβιάζονται τα δικαιώματα των Τουρκοκυπρίων κτλ. Και έρχεται σήμερα ο κύριος Χριστοδουλίδης και λέει ότι αν θέλει η Τουρκία, για να μιλήσουμε για την οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών, να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι. Πιστεύετε ότι έκανε μια κίνηση τρικλοποδιάς προς την πλευρά της Τουρκίας ή όχι, ο κύριος Χριστοδουλίδης? Ήταν μια εξαιρετική κίνηση. Αξίζουν συγχαρητήρια στην κυπριακή κυβέρνηση και στην Κύπρο ως κράτος, γιατί πολλοί λένε αυτό το μικρό κράτος κτλ. Και φυσικά αυτό είναι και ένα χαστούκι στις ελληνικές δυνάμεις, οι οποίες λένε ότι πρέπει να κάνουμε την παπιά, να το πω απλά και λαϊκά, γιατί δεν χρειάζεται τώρα να μπλέκουμε με την Τουρκία κλπ. Βλέπουμε λοιπόν την Κύπρο να παίζει σκληρά στην παγκόσμια εξωτερική πολιτική, στην παγκόσμια σκακέρα, γιατί αυτή η κίνηση είναι, όπως είναι διαμορφωμένη σήμερα, τόσο ρευστή, η διεθνής πραγματικότητα έχει επιδράσεις σε όλο το μεσανατολικό σύστημα και συνακόλουθα και στο παγκόσμιο. Βλέπουμε λοιπόν την Κύπρο να μην φοβάται και να το κάνει και να επιτυγχάνει. Και εδώ ακόμη είμαστε σε μια λογική προς Θεού. Μην κάνουμε κάτι, μην μετακινήσουμε αυτό το ποτήρι, το πάμε από εδώ, το πάμε εκεί. Μήπως και η Τουρκία μας πει ότι ξέρεις, άλλαξε τη θέση των ποτηριών στο τραπέζι και αυτό μας δημιουργήσει προβλήματα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, κλείνοντας αυτό που έχετε είναι και σε άμεση σχέση με αυτά που λέγαμε πριν, έχει διαμορφωθεί έτσι παγκόσμια κατάσταση μέσα στην οποία η Ελλάδα, εάν θέλει να λειτουργήσει ως αυτό το οποίο είναι υποτίθεται η γεωπολιτική μας φιλοδοξία, δηλαδή να είμαστε ένα κομβικό κομμάτι της δυτικής αρχιτεκτονικής, πρέπει επιτέλους να ορθώσουμε το ανάστημά μας έναντι της Τουρκίας και να υπερασπίσουμε τον εαυτό μας έναντι αυτής της υβριδικής απειλής, του υβριδικού πολέμου που μας κάνει η Άγκυρα. Λοιπόν, υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρών, μπορείς να βρεις στήριξη εάν το αποφασίσεις από όλα τα μέρη του ορίζοντα, γιατί η Τουρκία, επαναλαμβάνω, είναι ένα προβληματικό κράτος για τις παγκόσμιες ισορροπίες, γιατί πολύ απλά διεκδικεί κομμάτι της παγκόσμιας πίτας, άρα όλοι οι υπόλοιποι δεν τη θέλουν. Λοιπόν, αλλά αυτό σημαίνει ότι πρέπει επιτέλους να ακολουθήσουμε και εμείς το κυπριακό παράδειγμα. Βλέπετε ότι τουλάχιστον δεν έχουμε ακόμα τέτοια δείγματα γραφής, γιατί εδώ στην συμφωνία που υπεγράφει δεν είναι μόνο το κομμάτι της οριοθέτησης των ΑΟΣ, που είναι
το πλέον είναι το πρώτιστο, αλλά υπεγράφει, μπαίνει στις ράγες και άλλη μια συμφωνία ηλεκτρικής διασύνδεσης και να μην θυμίσουμε τα προηγούμενα με τα επεισόδια. Και αυτό που γίνεται και τώρα, δηλαδή το γεγονός ότι και οι δύο πλευρές, γιατί δεν ήταν μόνο ο κύριος Μητσοτάκης, ήταν και ο κύριος Χριστοδουλίδης, που λένε ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον και από άλλους επενδυτές, είτε Αμερικανούς είτε από άλλα κονσόρτια. Θεωρείτε ότι είναι πέταμα της μπάλας στην εξέδρα? Κοιτάξτε, όπως είπα και πριν, φοβάμαι ότι στην Ελλάδα, και λέω γενικότερα στην Ελλάδα, στις ελληνικές ηγεσίες, αλλά και στην κοινή γνώμη, κυριαρχεί μια αντίληψη ότι όταν αποφασίσει το αφεντικό, το λέω πάλι λαϊκά και ομά, δηλαδή οι Ηνωμένες Πολιτείες, θα μας πούνε αυτοί τι θα κάνουμε και θα μας δώσουν τις εντολές κτλ. Επειδή όμως το διεθνές σύστημα και ιδιαίτερα οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο, δεν είναι δηλαδή... Δεν περιμένουμε να διοριστούμε και δημόσιοι υπάλληλοι και περιμένουμε τον πολιτικό μας πάτρονα, ας πούμε, να μας βρει τη θέση και να μας διορίσει. Δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Αντιθέτως, το διεθνές σύστημα, ιδιαίτερα σε τέτοιες εποχές ακραίας ρευστότητας όπως οι σημερινές, απαιτούν ανάληψη πρωτοβουλειών. Άρα, εάν δεν το κάνεις και κάνεις αυτό που είπατε πολύ σωστά, δηλαδή πέταγμα της μπάλας στην κερκίδα έως ότου τέλος πάντων προκύψει κάτι άλλο, αυτό δημιουργεί πολλά προβλήματα σε βάθος χρόνου. Φοβάμαι δηλαδή ότι ισχύει αυτό που είπατε, ότι ροκανίζουμε το χρόνο χωρίς να παίρνουμε αποφάσεις, και αυτό ειδικά αυτή την εποχή είναι πολύ πολύ επικίνδυνο. Αυτό που είπε πάλι πριν από μία μέρα νομίζω ο Χακάν Φιντάν και ο Γκιουλέρ, ότι δηλαδή δεν θα γίνεται τίποτα στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο αν δεν ρωτάτε η Τουρκία, είναι ένας εύσχυμος τρόπος για να μην πούνε ότι απαιτούμε από την Ελλάδα να είναι υπό ένα καθεστώς φιλανδοποίησης. Κοιτάξτε, η φιλανδοποίηση είναι πολύ ήπιος όρος, δυστυχώς, έτσι όπως έχουν προκύψει. Όταν ακούμε δηλαδή από επίσημα χείλη να απειλείται η Ελλάδα ότι αν κάνει οτιδήποτε στο Αιγαίο, ότι δεν μπορεί να κάνει οτιδήποτε στο Αιγαίο εάν δεν πάρει την άδεια της Τουρκίας. Λοιπόν, αυτά είναι εξοργιστικά. Δηλαδή, θα ζητήσω από τους τηλεθεατές μας, ειδικά τους μεγαλύτερους στην ηλικία, να ενεργοποιήσουν λίγο τη μνήμη τους και να θυμηθούν αν αυτά μπορούσαμε έστω και να τα συζητήσουμε πριν από μερικά χρόνια. Δεν λέω πριν από μερικές δεκαετίες. Λοιπόν, και τώρα εμφανίζονται ως κάτι το φυσιολογικό. Λοιπόν, είναι ο υβριδικός πόλεμος που κάνει η Τουρκία, έχει φτάσει σε ακρότατα επίπεδα. Γι' αυτό λοιπόν λέω ότι αφενός μεν για να υπερασπίσεις τον εαυτό σου, αφετέρου δε για να σε πάρουν σοβαρά οι υπόλοιποι δρόντες του διεθνούς συστήματος και κυρίως για να μπορέσει να λειτουργήσει ως αυτό που υποτίθεται ότι θες, δηλαδή ως η αιχμή του δώρατος της δυτικής αρχιτεκτονικής στην περιοχή, πρέπει όλα αυτά πρέπει να προκύψει να σχεδιαστεί και να υλοποιηθεί μια στρατηγική αποκατάσταση της διεθνούς νομιμότητας και της εθνικής κυριαρχίας έναντι αυτών των υβριδικών, του υβριδικού πολέμου που διεξάγει η Τουρκία εις βάρος μας, και δυστυχώς έχει πετύχει έναν άτυπο, έναν αόρατο πιθανώς, αλλά υπαρκτό ακροτηριασμό της ελληνικής εθνικής κυριαρχίας αυτή τη στιγμή, που φυσικά είναι αναστρέψιμος βέβαια, αλλά οφείλεις να κάνεις κάποιες ενέργειες. Πάντα μας βοηθάτε με την ανάλυση σας, κύριε Κώστα Γρίβα. Να σας ευχαριστήσουμε θερμά για την παρουσία σας και τον χρόνο σας. Καλή συνέχεια.